Ο Ιχωανθός είναι ένας τόπος όπου συναντάται η μουσική με τις εικαστικές τέχνες και με την αρχιτεκτονική του χώρου. Ο χώρος του Ιχωανθού είναι ένας τόπος χαράς, ένας βιωματικός τόπος χαράς. Είναι ένας τόπος όπου ο κάθε άνθρωπος, είτε έχει εμπειρία με τη μουσική είτε όχι, έχει την ευκαιρία να νιώσει κομμάτι ενός έργου. Οι καλεσμένοι μας στο φετινό φεστιβάλ ήταν επιλεγμένη μουσική από το χώρο της Κρήτης και της Ελλάδας. Για τους περισσότερους συμμετέχοντες των εργαστηρίων, αυτό που βιώσαν ήταν εντελώς καινούριο. Ο Ιχωανθός δίνει και αυτή την ευκαιρία να ξεφύγουμε λιγάκι από το θόρυβο της πόλης να έρθουμε σε επαφή με τους ήχους της φύσης αλλά και με μουσικά δρόμενα που φεύγουν και ξεπερνάνε λίγο το καθημερινό. Το όραμά μας είναι να φέρουμε τους ανθρώπους κοντά, να μοιραστούμε τη συγκίνησή μας μαζί τους, να βιώσουμε τη δική τους συγκίνηση. Είναι η ανάγκη των καιρών μας για συνάντηση, η ανάγκη για εκφραστικότητα, η ανάγκη για πειραματισμό. Οι συμμετέχοντες είχαν την ευκαιρία να έρθουν σε επαφή με καινούργιες πτυχές της φωνής τους, ανεξάρτητα από το επίπεδό τους, ανεξάρτητα από τις γνώσεις τους, την εμπειρία τους πάνω στο τραγούδι. Η επαφή με το ρυθμό και τα κρουστά δίνει στους συμμετέχοντες την ευκαιρία να βιώσουν και το ίδιο τους το σώμα. Τα κρουστά σώματος είναι μια πολύ ιδιαίτερη προσέγγιση στο βίωμα του ρυθμού. Έχουμε τη χαρά να συνεργαζόμαστε με μια Ελβετίδα καλλιτέχνηδα, τη Λουσί Σερέν, η οποία τύπωσε έργα τέχνης της σε μεγάλες σημαίες και στόλες στα σοκάκια του χωριού, δημιουργώντας έτσι μια πολύ ιδιαίτερη ατμόσφαιρα.
Σας προσκαλούμε να μας επισκεφτείτε τον Ιούλιο του 2025 στο Χρωμοναστήρι Ρεθύμνου για να βιώσουμε παρέα τη συγκίνηση του Ιχοανθού. Την περασμένη χρονιά είχαμε συμμετέχοντες από ολόκληρη την Κρήτη και αισιοδοξούμε ότι τις επόμενες χρονιές άνθρωποι από ολόκληρη την Ελλάδα θα αποκτήσουν ενδιαφέρον να επισκεφτούν τον Ιχοανθό και να στεριάξουν τα ηχοχρώματά τους με τα ηχοχρώματα του χωριού μας. Every day is just another day.